Γεια σας, είμαι η Γιαζάρβα Μαρία, ψυχολόγος, ψυχοθεραπεύτρια και θα αναφερθώ σήμερα στα 3 λάθη που κάνουν κάποιες φορές οι περιθάλποντες. Όταν λέω 3 λάθη, δεν είναι ακριβώς λάθη, ίσως είναι προσδοκίες που μπορεί να έχουν οι ίδιοι περιθάλποντες από τον ασθενή τους και από τον ίδιο τους τον εαυτό. Τα χαρακτηρίζω ως λάθη γιατί έχοντας αυτές τις ιδέες και σκέψεις, δυστυχώς κάνουν την καθημερινότητά τους πιο δύσκολη, ίσως και ανυπόφορη. Το πρώτο λάθος λοιπόν είναι το να περιμένουν ότι κάποια στιγμή ο ασθενής τους θα γίνει πιο συνεργάσιμος. Κάποια στιγμή θα καταλάβει, κάποια στιγμή θα αντιληφθεί τι του λένε ή θα θυμηθεί, θα θέλει να συνεργαστεί. Αυτό δυστυχώς είναι σχεδόν αδύνατο να συμβεί. Ο άνθρωπος που έχει άνοια, καθώς χάνει πολλές νοητικές ικανότητες και λειτουργίες, ανάμεσα σε αυτές χάνεται και η κριτική ικανότητά του. Η ικανότητα να κρίνει, να αποφασίζει κατάλληλα ή έστω όπως αποφάσιζε πριν. Επομένως, είναι πάρα πολύ δύσκολο να συνεργαστεί μαζί σας σε πράγματα τα οποία θεωρεί ο ίδιος ότι είναι ανούσια για εκείνον ή δεν ισχύουν. Μπορεί να έχετε απόλυτο δίκιο για κάτι που του λέτε, για κάτι το οποίο τον προτρέπετε να κάνει ή να μην κάνει, αλλά ο ασθενής απ' τη μια δεν θυμάται αυτό που του είπατε και απ' την άλλη ίσως δεν το θεωρεί σωστό αυτό που εσείς υποστηρίζετε και θα κάνει και πάλι, θα λέγαμε, τα δικά του, αυτά που εκείνος θεωρεί ως κατάλληλα. Άρα απ' τη μια λοιπόν ο άνθρωπος ξεχνάει, γιατί όντως η μνήμη των πρόσφατων γεγονότων, η βραχυχρόνια μνήμη είναι αυτή που επηρεάζεται στην περίπτωση αυτή και άρα ο ασθενής δεν μπορεί να θυμηθεί τι του είπατε πριν λίγο, και από την άλλη μπορεί να θεωρεί ότι αυτό που του είπατε δεν είναι σωστό. Για παράδειγμα, φεύγοντας εσείς από το σπίτι, μπορείτε να πείτε στη μητέρα σας να μην ανάψει την κουζίνα, γιατί αυτό είναι επικίνδυνο. Η γυναίκα κάποια στιγμή θα σηκωθεί, θα περπατήσει, θα δει την κουζίνα, μπορεί να ξεχάσει τι της είπατε και να σκεφτεί ότι θέλω να ζεστάνω ένα γάλα. Ας ανοίξω την κουζίνα λοιπόν. Στη δεύτερη περίπτωση, ακόμα και αν θυμάται την πληροφορία, μπορεί να θεωρήσει ότι αυτό που τη ζητήσετε ήταν παράλογο, γιατί από τη στιγμή που θέλει να πιει ένα γάλα, μπορεί να το ζεστάνει και να το πιει μόνη της. Οπότε συμπεραίνουμε από αυτό ότι δεν περιμένουμε να έρθει η στιγμή που ο ασθενής θα γίνει πιο συνεργάσιμος. Ίσως είναι καλύτερο να προσπαθήσουμε να φτιάξουμε το περιβάλλον και το χώρο να είναι πιο εύκολο διαχειρίσιμο από εσάς τους ίδιους. Δηλαδή, στην περίπτωση της κουζίνας, ίσως θα πρέπει να μπει ένας διακόπτης, τον οποίο μπορείτε να το κατεβάζετε φεύγοντας από το σπίτι για να μην μπορεί να ανοίξει την κουζίνα. Ένα δεύτερο λάθος έχει να κάνει με τον ίδιο τον περιθάλποντα. Οι περισσότεροι περιθάλποντες υποστηρίζουν ότι η προτεραιότητά τους είναι ο ασθενής. Είναι απόλυτα κατανοητό αυτό. Δυστυχώς όμως ξεχνάνε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ότι αν η δική τους υγεία χειροτερέψει, τότε τα πράγματα θα γίνουν πολύ χειρότερα για όλους. Αν δεν είστε εσείς καλά, πώς θα είναι ο άνθρωπος σας καλά? Επομένως, το να φροντίσετε τον εαυτό σας είναι μια υποχρέωση απέναντι στον ίδιο τον εαυτό σας πρώτα απ' όλα και μετά απέναντι στον ασθενή σας. Το περιθάλπον είναι σαν μια μπαταρία που χρειάζεται να ξαναγεμίσει για να μπορεί να ξαναλειτουργήσει. Ιδάλλως αδειάζει και δεν μπορεί πλέον να αποδώσει. Και το τρίτο λάθος έχει να κάνει με μια πολύ φυσιολογική επιθυμία των περιθαλπόντων να κάνουν τον ασθενή τους ευτυχισμένο. Κατά πόσο όμως είναι εύκολο να κάνεις έναν ασθενή ευτυχισμένο? Δυστυχώς είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οι ασθενείς, καθώς χάνουν, όπως είπαμε, την κριτική τους ικανότητα, δυσκολεύονται να αντιληφθούν και τις προσπάθειες που μπορεί να κάνουν οι περιθάλποντες για να είναι εκείνοι καλά. Οπότε, ενώ ο περιθάλπον μπορεί να καταβάλει κάθε προσπάθεια, κόπο, να τον ευχαριστήσει, να το κάνει να είναι χαρούμενος, ο ασθενής μπορεί να μην αντιδράει κατάλληλα σε αυτές τις συμπεριφορές και να θυμώνει, να εκνευρίζεται. Και εκεί ο περιθάλπον νιώθει να αδειάζει, νιώθει ότι χάνει το ρόλο του, ότι δεν είναι αρκετά ικανός, δεν είναι αρκετά καλός σε αυτό το ρόλο. Ας αναρωτηθούμε τι χρειάζεται ένας ασθενής για να είναι ευτυχισμένος. Ένας ασθενής μπορεί να νιώσει ευτυχισμένος αν οδηγάει το αυτοκίνητό του, αν τρώει ό,τι θέλει όλη μέρα, αν μένει μόνος του χωρίς να τον φροντίσει κάποιος. Όλα αυτά λοιπόν μπορεί για τον ασθενή να είναι κριτήρια σημαντικά για να νιώθει ευτυχισμένος. Είναι όμως εφικτά αυτά? Όχι, δεν είναι εφικτά, γιατί φυσικά δεν μπορούμε να αφήσουμε τον ασθενή να οδηγάει το αυτοκίνητό του εφόσον απλά το θέλει. Δεν μπορούμε να τον αφήσουμε να τρώει ακατάπαυστα, γιατί αυτό αισθάνεται ότι του δίνει χαρά. Ούτε να τον αφήσουμε να μένει μόνος του, γιατί απλά αυτό προκαλεί ευχαρίστηση. Επομένως, αυτό που θα σκεφτούμε είναι η ποιότητα ζωής και όχι δυστυχώς τόσο η ευτυχία που μπορεί να νιώθει κάθε στιγμή. Δεν σημαίνει βέβαια ότι δεν θα προσπαθήσουμε να βρούμε τρόπους να περνάμε καλά, να έχουμε χαρούμενες στιγμές, αλλά αυτό το οποίο δεν μπορεί κανείς να πετύχει είναι αυτό που είπαμε, το να είναι συνεχώς ο ασθενής του ευτυχισμένος. Και όπως δεν είναι κανένας άνθρωπος φυσικά, εσείς είστε εκεί για να κρίνετε τι ίσως είναι κατάλληλο για εκείνον, ανεξάρτητα αν αυτό είναι κάτι που θέλει ή όχι.
Ο κοινός παρανομαστής και στα 3 λάθη θα λέγαμε είναι η μη αποδοχή της ασθένειας. Ένας περιθάλπων που δεν έχει καταφέρει να την αποδεχτεί, δυστυχώς θα αντιμετωπίσει αυτές τις δυσκολίες πολύ πιο συχνά. Φυσικά δεν θεωρώ ότι υπάρχει ένας άνθρωπος που μπορεί να αποδεχτεί 100% την κατάσταση του ασθενή του, να έχει ένα πάντα σωστό και λειτουργικό τρόπο αντιμετώπισης στα πράγματα. Μπορεί όμως να κάνει τη ζωή του και τη ζωή του ανθρώπου του λίγο πιο ήρεμη, λίγο πιο ανεκτή, ίσως και κάποιες στιγμές λίγο πιο χαρούμενη, θα μπορούσα να πω, για την καλύτερη ποιότητα ζωής και των δυο, αλλά και όλη της οικογένειας. Ευχαριστώ πολύ.